όλους που παρευρεθήκαν σήμερα. Ευχαριστούμε τις Λέσχες, τους Νεκιομάδες, το Vespa Club Αθήνας, τους Vespa Cowboydες, το Vespa Club Chios, τα παιδιά από την Κόρινθο, το Two Stroke Club. Παιδιά, να δούμε τι άλλο έχουμε. Τα παιδιά από τη Λαμία πήραν τηλέφωνο. Την Λέσχη Ελφίν, το Vespa Club Βόλος, το Λευτέρη τον Πίπο που ήρθε. Από πίσω σου είναι και το ψάχνεις. Είναι εδώ πέρα. Καλή χρονιά σε όλους. Η φωνή των Πηλαιωτών που ήρθε να καλύψει την εκδήλωση. Μπράβο, μπράβο. Είμαστε... Ο Ηλίας ο Τέβελη μας πήρε τηλέφωνο, δεν μπόρεσε να έρθει, αλλά τώρα του στείλουμε το υλικό πάνω και όλο ο Νίκος ο Μουτσιλάκης. Χρόνια πολλά σε όλους. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήρθατε. Είμαστε πολύ περήφανοι και χαρούμενοι γιατί Λέσχη Non-Stop Riders. Η Λέσχη εδώ πέρα Non-Stop Riders. Non-Stop Riders. Δεν ξεχάσαμε The Club. Άμα ξεχάσαμε κανένα, δεν Ποιον άλλον έχουμε ξεχάσει? Α, τους φίλους μας του Ταλού, τον Μάσιμο και τη Φαμπιάνα. Α, ο Μάσιμο και η Φαμπιάνα. Και από την Ιταλία. Και από την Ιταλία. Μπράβο, παιδιά. Έλα, ξεκίνα μάλλον. Ξεχάσαμε κανέναν, ναι. Κάναμε κανέναν άλλο, ναι. Το Μίτσο. Το Μίτσο. Το Τζιπ. Το Τζιπ και το Μίτσο. Το Τζιπ. Πάμε. Πάμε. Και βέβαια την τρίτη γενιά του Vespa Club που είναι βέβαια. εδώ πέρα τα μικρά παιδιά. Όχι τρίτη, τέταρτη. Τέταρτη γενιά. Δίχρονα είναι όλα. Είπαμε να αναβιώσουμε τις παλιές εποχές της Λέσχης, γι' αυτό και μαζευτήκαμε εδώ πέρα στη Λέσχη. Πώς τώρα, ρε. Βεβαίως. Κάτσε μας, ρε. Καλή αρχή. Καλή αρχή. Υπάρχει και φλουρί. Και φλουρί. Μπράβο μας. Έχουμε και λαχνούς, όποιος δεν έχει πάρει μπορεί να πάρει γιατί σε λίγο θα γίνει η κλήρωση. Ναι, εγώ δεν έχω πάρει, αλήθεια. Ούτε πίτα θα πάρει. Θα κινήσει το φλουρί από ούτε πίτα. Τόσες πίτες που έχω πάρει εγώ, καλά. Θα μου λείψει και μια πίτα, εντάξει. Τόσα φλουριά. Κάποιον που το